Η συγκεκριμένη μη κυβερνητική οργάνωση, Αχιλλέα Τόπα, καλημέρα. Καλημέρα, Κώστα. Πριν από μία περίπου εβδομάδα εκλήθη από την Επιτροπή Ακροάσεων προκειμένου να δώσει εξηγήσεις γιατί τόσο καιρό δεν είχε καταθέσει εκθέσεις με τα οικονομικά της πεπραγμένα και με την διαχείριση των χρημάτων που εισέπραξε από το Υπουργείο Εξωτερικών. Έτσι δεν είναι, Αχιλλέα? Έτσι είναι, Κώστα, ακριβώς. Ωραία, το λέω αυτό. Και επίσης ο λόγος που σε ξαναφιλοξενούμε σήμερα είναι ότι με αφορμή τη δημοσίευση του ρεπορτάζ, ο πρόεδρος της οργάνωσης, ο κύριος Καμπουράκης, μας είχε επιστολή που ουσιαστικά είχε πάρα πολλούς χαρακτηρισμούς για το ανακριβές, υποτίθεται, του ρεπορτάζ που παρουσιάζαμε, αλλά για την ταμπακέρα δεν μας είπε κουβέντα ο κύριος Καμπουράκης, ο οποίος επανειλημμένος έχει αρνηθεί να φιλοξενηθεί από το Sky προκειμένου να δώσει κάποιες εξηγήσεις για το πώς διαχειρίστηκε τα χρήματα η συγκεκριμένη μη κυβερνητική οργάνωση. Τι μας λέει στην επιστολή του, Αχιλλέα μου? Κώστα, ο κύριος Καμπουράκης κάνει λόγο για διαστρέβλωση της αλήθειας, για προσπάθεια σπήλωσης του ονόματός του. Ισχυρίζεται ότι ουδέποτε ειδοποιήθηκε για το ρεπορτάζ που κάναμε πριν από 2 εβδομάδες. Αυτό ισχυρίζεται στην επιστολή του, και επίσης ότι δεν ακούγεται καθόλου η άποψή του. Και επίσης αναφέρει κάτι το οποίο είναι ενδιαφέρον, ότι ένομο συμφέρον στα οικονομικά και τα διαχειριστικά της μη κυβερνητικής οργάνωσης, της οποίας είναι πρόεδρος στο Διοικητικό Συμβούλιο, έχει το Υπουργείο Εξωτερικών και το Υπουργείο Υγείας, από τους οποίους η ΑΚΤΑΠ έχει λάβει χρήματα. Εδώ θα πρέπει να σημειώσουμε ότι για κρατικά κονδύλια ένομο συμφέρον έχουν όλοι οι Έλληνες πολίτες, καθώς πρόκειται για χρήματα των Ελλήνων φορολογουμένων. Ακριβώς. Μιλήσαμε με τον κύριο Καμπουράκη 3 φορές, Κώστα, πριν ακουστεί το ρεπορτάζ από το ραδιόφωνο του Sky. Ο κύριος Καμπουράκης αρνήθηκε να μου πει οτιδήποτε τηλεφωνικός, αρνήθηκε να με ακούσει, ζήτησε επίμονα να συναντηθούμε από κοντά. Του είχα πει στην αρχή πως δεν ήταν εφικτό την ώρα που μου το είχε ζητήσει. Ναι. Το θέμα είναι ότι αρνήθηκε να δώσει τις δικές του εξηγήσεις στο ραδιόφωνο όπως κλήθη. Και το επόμενο Σαββατοκύριακο επικοινωνήσαμε και πάλι αρνήθηκε ο κύριος Καμπουράκης. Βεβαίως, επικοινώνησες και εσύ μαζί του, Κώστα, και εγώ επέβαλα και εγγράφω στον κύριο Καμπουράκη ορισμένα ερωτήματα που βρίσκονται. Για την ταμπακέρα λέει κάτι στην επιστολή που μας έστειλε? Δεν αναφέρει ο κύριος Καμπουράκης. Για το πώς διαχειρίστηκε τις 200.000 ευρώ το 2004-2006 και γιατί. Δεν αναφέρει τίποτα για αυτά. Δεν διαψεύδει, δεν απορρίπτει τα στοιχεία που παρουσιάστηκαν στο ρεπορτάζ ως αναλυθή. Και όπως είπαμε, δεν λέει τίποτα για την ουσία όσων είπαμε. Επίσης είχαμε πει ότι επρόκειτο να κληθεί από την Επιτροπή, όπως και εκλήθη πράγματι, και δεν έχουμε καμία αντίληψη. Αχιλλέα, να βάλουμε μια τελεία και να συνεχίσουμε την κουβέντα μας αμέσως μετά την υποχρέωσή μας και το αναλυτικό δελτίο ειδήσεων, σε παρακαλώ πολύ. Πριν τις 7 είχαμε ξεκινήσει μια κουβέντα με τον Αχιλλέα Τόπα, που ουσιαστικά μας έλεγε το τι περιλαμβάνει η επιστολή που έστειλε ο πρόεδρος της μη κυβερνητικής οργάνωσης, της ΑΚΤΑΠ, ο κύριος Κωνσταντίνος Καμπουράκης. Έλα, Αχιλλέα, να ολοκληρώσουμε αυτό το θέμα. Ναι, Κώστα, ο κύριος Καμπουράκης ισχυρίζεται στην επιστολή του ότι δεν είχε ενημερωθεί, όπως είπα και πριν. Τον είχαμε ενημερώσει, δεν υπάρχει. Ακριβώς, επικοινωνήσαμε αρκετές φορές μαζί του και από ένα σημείο και μετά. Ο κύριος Καμπουράκης, εμένα αυτό που με ενδιαφέρει, την ταμπακέρα που λέμε. Ο κύριος Καμπουράκης, για παράδειγμα, έχει να πει κάτι για την καταγγελία του κυρίου Σάιμον Ράβιτς, ο οποίος κατήγγειλε σε σένα ότι την περίοδο 2004-2006 του είχε ζητήσει να φτιάξει εικονικές αποδείξεις για να δικαιολογήσει τις δαπάνες από κρατικά κονδύλια. Ένα ζήτημα είναι αυτό. Δεύτερον, γιατί εκλήθη από την Επιτροπή Ακροάσεων του Υπουργείου Εξωτερικών? Απαντά σε αυτά τα ζητήματα που είναι και η ουσία του θέματος. Σε αυτά, Κώστα, δεν έχει απαντήσει, αν και του τα έχω υποβάλει και εγγράφως τα ερωτήματα αυτά. Παρουσιάζει ενδιαφέρον, Κώστα, το γεγονός ότι από την ημέρα που παρουσιάσαμε το ρεπορτάζ έως σήμερα, πρώην μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της ΑΚΤΑΠ, με τους οποίους έχω επικοινωνήσει, και μιλάμε για ανθρώπους που διετέλεσαν μέλη επί σειρά ετών στο Διοικητικό Συμβούλιο, υποστηρίζουν πως ουδέποτε είχαν ενημερωθεί για τα οικονομικά πεπραγμένα της μη κυβερνητικής οργάνωσης, και αυτό ενώ είχαν ζητήσει από τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου, τον κύριο Καμπουράκη, να τους ενημερώσει οικονομικά.
Και αυτό είναι επίσης ένα άλλο εξίσου σημαντικό ζήτημα που νομίζω ότι πρέπει να δοθούν εξηγήσεις. Εν πάση περιπτώσει, ο κύριος Καμπουράκης μπορεί τις εξηγήσεις να μην τις δίνει στο Sky, αλλά φαντάζομαι ότι θα κληθεί να τις δώσει τις εξηγήσεις στους αρμόδιους φορείς. Έχει κληθεί από την Επιτροπή Ακροάσεων του Υπουργείου Εξωτερικών η μη κυβερνητική οργάνωση ΑΚΤΑΠ. Έχει παρουσιαστεί, έχει δώσει κάποια στοιχεία, τα οποία βεβαίως θα επεξεργάζεται η Επιτροπή. Ευχαριστώ πάρα πολύ.